Περίπου 430.000 μαθητές θα έχουν εξαφανιστεί σε 16 χρόνια και ο πληθυσμός της χώρας θα έχει μειωθεί κατά 3 εκατομμύρια το 2050. Στοιχεία που αποκαλύπτει η έκθεση της Βουλής και προκαλούν σοκ και αποδεικνύουν ότι η Ελλάδα εξελίσσεται σε μια χώρα γερόντων, καθώς τα επόμενα 30 χρόνια οι θάνατοι θα είναι περισσότεροι από τις γεννήσεις. Οι δυσκολίες τις ξέρουν ποιες είναι. Το οικονομικό πάνω απ' όλα, οι νέοι που έχουν φύγει στο εξωτερικό, είναι πολλά τα πράγματα. Για τα ζευγάρια σήμερα να πούμε είναι δύσκολα να φέρουν βόλτα, παραπάνω από ένα με δύο παιδιά δεν κάνουν. Η μεγάλη μείωση των γεννήσεων στα χρόνια της σκληρής κρίσης έχει ήδη αφήσει το αποτύπωμά της στο εκπαιδευτικό σύστημα, καθώς δεκάδες νηπιαγωγεία και δημοτικά κλείνουν κάθε χρόνο. Σύμφωνα με έρευνα του ΙΟΒΕ, μέχρι το 2035 θα έχουν εξαφανιστεί 430.000 μαθητές, το 1 τρίτο όσων φοιτούν σήμερα. Δυστυχώς και δεν υπάρχει καμία έρευνα, καμία μελέτη από την πολιτεία. Όταν είσαι άνεργος ή παίρνει μισθό της φτώχειας, δεν μπορεί να κάνεις οικογένεια. Δυσκολεύονται οι νέοι σήμερα. Δεκάδες νηπιαγωγεία και δημοτικά κάθε χρόνο κλείνουν στην Ελλάδα. Οι εκπαιδευτικοί εκπέμπουν σήμα κινδύνου. Εμείς στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, στα δημοτικά σχολεία και στα νηπιαγωγεία, το βιώνουμε από πρώτο χέρι, γιατί βλέπουμε τα τελευταία χρόνια πολύ συχνά, ιδιαίτερα στις εγγραφές των νηπίων, αλλά και θα έλεγα και σε γραφές που γίνονται στην πρώτη τάξη του Δημοτικού, να είναι μειωμένες σε σχέση με προηγούμενα χρόνια. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Δασκάλων και Νηπιαγωγών Πάτρας, Τάσος Σταυρογιαννόπουλος, τόνισε πως η πολιτεία πρέπει να λάβει άμεσα τα μέτρα της. Είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει η πολιτεία να το αντιμετωπίσει τα επόμενα χρόνια. Γιατί αν δεν αντιμετωπιστεί, ο αριθμός των μαθητών όλο ένα θα είναι μειωμένος τα επόμενα χρόνια. Κάθε χρόνο εξαφανίζονται δεκάδες σχολεία από τον χάρτη της Ελλάδας, τα περισσότερα από αυτά στα χωριά της χώρας. Ως κύριος λόγος του Λουκέτου αναφέρεται η έλλειψη μαθητικού δυναμικού, καθώς επίσης οι τοπικές γεωγραφικές συνθήκες και ιδιαιτερότητες κάθε περιοχής.